5 χρόνια που το όνειρο έγινε πραγματικότητα, τα πράγματα κύλησαν καλύτερα από ό,τι τα περιμέναμε. Ξεκινήσαμε με 23 εργαζόμενους, η υποχρέωση ήταν να έχουμε 44 στην πενταετία. Αυτή την ώρα έχουμε περίπου 98 άτομα. Τα πάντα πήγανε καλά και σήμερα γιορτάζουμε αυτό το οποίο γιορτάζουμε, την πενταετία μας, με έναν ιδιαίτερο τρόπο, μετά από πρόταση των παιδιών μου, της Αγγελίνας και της Αθηνάς, αντί για γλέντι, αντί για κάποια σούβλακο γιορτή ή οτιδήποτε άλλο, αποφασίσαμε να κάνουμε ένα πάρα πολύ έτσι, κοινωνικό βήμα, το οποίο θα έχει ανταπόκριση στην κοινωνία, να μαζέψουμε όσο γίνεται περισσότερους εθελοντές, δωρητές του μυλού των οστών και να το δώσουμε αυτό πίσω στην κοινωνία. Και αυτή θα είναι η σημερινή μέρα και είναι αφιερωμένη για αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι αυτή η ευγενική χειρονομία μετά από υπόδειξη των παιδιών θα βρει πολλούς αποδέκτες στην κοινωνία μας, στην Καστοριά και όχι μόνο, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα κίνημα εθελοντικό για αυτό το πράγμα το οποίο λέγεται λευχαιμία, η οποία θα μπορούσε να εξαφανιστεί αν έχουμε δότες τόσους που να μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες των ανθρώπων, των συνανθρώπων μας που ασθενούν. Την άλλη πενταετία, ποιοι θα είναι οι στόχοι σου? Κάθε φορά βάζουμε στόχους μεγαλύτερους από αυτούς που πετύχαμε. Θα προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε την ποιότητα καταρχήν των παραγόμενων προϊόντων από την ΔΣ. Θα προσπαθήσουμε να ανοίξουμε τις αγορές που έχουμε βάλει σαν στόχους για την επόμενη πενταετία και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και άλλες επενδύσεις, έτσι ώστε να αυξήσουμε την απασχόληση και να μπορέσουμε να καλύψουμε όσο γίνεται περισσότερο τις ανάγκες των εργαζομένων του νομού Καστοριάς. Κύριε Δίσκο, είδαμε ότι για την δράση της έβρεσης δοτών μυελού των οστών υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση από την κοινωνία. Είδαμε ότι πολλοί κόσμος αγκάλιασε πολύ ζεστά την κίνηση, τόσο μεμονωμένοι πολίτες όσο και συλλογικοί φορείς, ναι, οι οποίοι θα δώσουν το παρόν και σήμερα, αλλά και το προηγούμενο διάστημα ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά σας. Πώς σας κάνει να νιώθετε αυτό? Αυτό είναι πάρα πολύ συγκινητικό καταρχήν, γιατί εντάξει, κάθε επιχειρηματίας δεν είναι ένας σκληρός άνθρωπος. Εγώ προσωπικά είμαι φοβερά ευαίσθητος άνθρωπος σε αυτά τα θέματα, τα κοινωνικά. Και αυτό το πράγμα πρέπει να γυρίζει ξανά πίσω στην κοινωνία. Ό,τι κέρδος έχεις από τις επιχειρήσεις, να το γυρίσεις πίσω στην κοινωνία ή έστω ένα κομμάτι από αυτό. Αλλά ήταν πολύ συγκινητική η ανταπόκριση των συμπολιτών μας και ειλικρινά τους ευχαριστώ όλους, και αυτούς που ήρθαν και αυτούς που θα έρθουν, και δεν περίμενα ότι εξεπλάγει θετικά, ότι δεν περίμενα τόσο μεγάλη ανταπόκριση. Και αυτό είναι, μας δίνει και εμάς μεγάλη δύναμη, αλλά πιστεύω ότι δίνει μια απόδειξη στην κοινωνία ότι αν όλοι μαζί προσπαθήσουμε, μπορούμε να νικήσουμε και να νικήσουμε πολλά πράγματα τα οποία μας κυνηγάνε αυτή την ώρα. Ας είναι αυτό μια αρχή, γιατί η κοινωνία μας έχει δύναμη και τη δείχνει καθημερινά. Κάποιος τρελός πρέπει να ξεκινήσει, ας είμαι εγώ αυτός και θα βρεθούν πολύ μετά σε κεμένα και ίσως και καλύτεροι από μένα. Πέρα από τις δραστηριότητες που έχουμε, οι οποίες προσδιορίζονται τόσο από το τίτλο όσο και από το καταστατικό, ο σύλλογός μας είναι παρόν σε κάθε προσπάθεια και σε κάθε πρωτοβουλία κοινωνικής αλληλεγγύης και προστασίας είτε του περιβάλλοντος είτε παροχής βοήθειας προς οποιονδήποτε έχει ανάγκη. Και στα πλαίσια αυτής της λογικής ανταποκριθήκαμε στο κάλεσμα της εταιρείας DTS και των υπευθύνων που είχαν την ευθύνη και την πρωτοβουλία για αυτή την κίνηση, και απευθύναμε την ανάλογη πρόσκληση προς τα μέλη και φίλους του συλλόγου μας. Είχαμε μια αρκετά καλή ανταπόκριση. Αυτή τη στιγμή τελειώνει η ενημέρωση από τους υπεύθυνους του προγράμματος και γύρω στα 12 με 14 άτομα είναι ήδη διαθέσιμα τώρα για να δώσουν ένα δείγμα, και αργότερα το απόγευμα θα έρθει και μια μικρότερη ομάδα επίσης να δώσει και αυτή δείγμα μυελού των οστών, για να μπούμε και εμείς στην Παγκόσμια Τράπεζα των Δοτών και να βοηθήσουμε οποιονδήποτε έχει ανάγκη στο μέλλον. Ονομάζομαι Κολέσκα Σωτηρία Ζωή, είμαι μέλος του συλλόγου του Όρμου. Ο Όρμος ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα της κυρίας Αγγελίνας Δίτσιου για να συμμετέχουμε ενεργά όλοι μαζί σε αυτή την προσπάθεια. Εκτός από τη συμμετοχή μας στις πολιτιστικές εκδηλώσεις, είμαστε ενεργά και σε αυτές τις εκδηλώσεις αλληλεγγύης για τον συνάνθρωπό μας. Μακάρι όλοι να πάρουμε μέρος, γιατί είναι μια διαδικασία
μη επίπονη, είναι πολύ εύκολο, καμία σχέση με αυτό που ίσως είχαμε όλοι στο μυαλό μας. Και μακάρι όλοι να βρούμε ένα συμβατό δότη οπουδήποτε. Καταρχήν να δώσουμε συγχαρητήρια στην επιχείρηση και στην ίδια την κυρία Δίντσου για αυτήν τη δράση που κάνει σήμερα. Είναι πολύ, πολύ σοβαρό και πολύ θετικό να προσπαθήσουμε να γίνουμε όλοι δότες, ούτως ώστε να βρεθεί κάποιος, ούτως ώστε να σώσουμε μία ζωή. Τέτοιες δράσεις είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και θεωρώ ότι όλοι μας πρέπει να είμαστε δίπλα σε αυτές τις δράσεις.